Χρήματα, χρήματα πρέπει να έρθουν τώρα. Χρήματα πρέπει να έρθουν 1η Σεπτεμβρίου και στο Πολυτεχνείο Κρήτης και στα υπόλοιπα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Αλλιώς, διαφορετικά. Σας είπα, δεν θα πω ότι κλείνει το ίδρυμα. Θα είμαι ο τελευταίος που θα το πω και θα το κάνω. Αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι υποβαθμίζονται τα πανεπιστήμια. SOS εκπέμπει το Πολυτεχνείο Κρήτης λόγω της υποχρηματοδότησης. Σύμφωνα με τον πρίτανη του εκπαιδευτικού ιδρύματος, το 2015 δεν έλαβαν ούτε ένα ευρώ. Μέχρι το τέλος του έτους υπάρχει το περιθώριο κάλυψης της υποτυπώδους λειτουργίας, όπως τη χαρακτηρίσει ο κύριος Δηγαλάκης. Στην πλευρά μας, εμείς έχουμε κρατήσει τα ποσά που είναι απολύτως απαραίτητα για να μπορεί να μείνει ανοιχτό το ίδρυμα με υποτυπώδη λειτουργία, γιατί είναι τεράστια ευθύνη στο να μην μπορέσεις να ανοίξεις το ίδρυμα και να μην μπορούν να σπουδάσουν διαιτητές σε αυτές τις συνθήκες. Αλλά πρέπει το Υπουργείο να καταλάβει ότι δεν αρκεί να πληρώνεις μισθούς και συντάξεις. Αν δεν υπάρχει επιχορήγηση στα πανεπιστήμια, στα νοσοκομεία, το κράτος δεν μπορεί να λειτουργήσει. Σύντηση, καθαριότητα, φύλαξη. Από εκεί και πέρα τίποτα. Αυτά είναι από αποθεματικά των προηγούμενων ετών και από χρήματα από ιδίους πόρους του Ιδρύματος. Τέλος, επιβεβλημένη κρίνεται από τη Σύνοδο των Πριτάνιων η αλλαγή του νόμου πλαίσιου, καθώς επηρεάζει αρνητικά την αναβάθμιση της ποιότητας της εκπαίδευσης, αλλά ταυτόχρονα και την εισρωή εσόδων στους προϋπολογισμούς των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Ενδεικτικά, ο κ. Δηγαλάκης ανέφερε. Το Πολυτεχνείο Κρήτης θα μπορούσε να έχει το 25% των φοιτητών του από άλλες χώρες, με αγγλόφωνα προγράμματα, και με αυτό το 25% θα μπορούσε να πενταπλασιάσει τον προϋπολογισμό του και να στηρίζει και τις σπουδές των Ελλήνων φοιτητών και να αναβαθμίσει και όλες τις υπηρεσίες που προσφέρει. Και δύο νόμου του Υπουργού Παιδείας ότι πάνε προς κατάργηση, το οποίο θα είναι εγκληματικό. Έτσι, δεν υπάρχει λόγος. Το Σύνταγμα, όπως έχω ξαναπεί, λέει ότι η παιδεία είναι δημόσια και δωρεάν. Το κράτος παρέχει δωρεάν παιδεία στους φοιτητές, στους Έλληνες φοιτητές, αλλά το Σύνταγμα δεν λέει ότι δεν μπορείς να παρέχεις προγράμματα με δίδακτρα σε ξένους φοιτητές. Η πολιτική αβεβαιότητα έχει δημιουργήσει μια σειρά δυσλειτουργιών στους βασικούς τομείς της ελληνικής ζωής. Τα ελληνικά πανεπιστήμια ασφικτίουν στη μέγενη της υποχρηματοδότησης αντί να αποτελούν την απαρχή της εξωστρέφειας ως πυλώνα ανάπτυξης του τόπου μας.